Φίλες και φίλοι, καλώς ήλθατε στις ετυμολογικές διαδρομές. Απόψε θα ασχοληθούμε με τον εφημισμό. Ο εφημισμός είναι ένα σχήμα λόγου, κατά το οποίο χρησιμοποιούμε μια λέξη θετικής σημασίας για να χαρακτηρίσουμε μια δυσάρεστη ή άσχημη κατάσταση. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα εφημισμού έχουμε στο ονοματικό σύνολο το γνωστό σε όλους μας εύξηνος πόντος. Εύξηνος σημαίνει φιλόξενος. Πόντος σημαίνει θάλασσα. Βλέπουμε εδώ στο χάρτη τον εύξηνο πόντο. Στο κάτω μέρος βλέπετε τον ιστορικό πόντο, εκεί που έγινε η φοβερή γενοκτονία των Ποντίων, την οποία τιμούμε κάθε 19η Μαΐου κάθε χρόνο. Λοιπόν, τι σημαίνει εφημισμός? Τον 5ο αιώνα π.Χ. έχουμε μία αναφορά στον Πίνδαρο που ονομάζει τον πόντο αυτό άξινο, αφιλόξενο, διότι πράγματι αφιλόξενος ήταν. Ήταν και είναι μια πολύ δύσκολη θάλασσα. Και φανταστείτε ότι τα πλοία εκείνης της εποχής, τα οποία σε σχέση με τα σημερινά ήταν καρυδότσουφλα, έτσι, φανταστείτε τις δυσκολίες, πάρα πολλά ναυάγια. Παρ' όλα αυτά όμως, οι Έλληνες αυτόν τον άξινο πόντο το μετέτρεψαν σιγά σιγά σε εύξηνο πόντο. Όπως βλέπετε και στο χάρτη, βλέπετε τον χάρτη κατάστικτο από τις ελληνικές απικίες. Τον ονόμασαν εύξηνο γιατί αυτό δείχνει την οτροπία των Ελλήνων. Ήθελαν και λεκτικά να εκβιάσουν και να αλλάξουν την πραγματικότητα. Να αλλάξουν πρώτα την εσωτερική τους διάθεση απέναντι στη δύσκολη πραγματικότητα και μετέπειτα να αλλάξουν και την ίδια την πραγματικότητα. Έτσι λοιπόν ο άξινος πόντος έγινε τελικά εύξηνος πόντος. Ένα άλλο παράδειγμα εφημισμού έχουμε σε ένα από τα διασωθέντα ρητά του Ηρακλήτου, του μεγάλου σκοτεινού Εφέσιου φιλοσόφου και ενός εκ των επιφανεστέρων προσοκρατικών. Το απόσπασμα λέει τα εξής: «Ήμι ήλιος συν, ένεκα των άλλων άστρων εφρόνιανιν». Εάν ψάξουμε στο λεξικό, εφρόνη, λέει το λεξικό, είναι η καλή, η ευνοϊκή ώρα της ημέρας. Ημέρα δηλαδή. Και συνεχίζει το λεξικό. Κατ' εφημισμόν χρησιμοποιείτο αντί του νύξ. Αντί να πούμε λοιπόν νύχτα, λέγανε φρόνη. Χαρακτήριζαν τη νύχτα ως καλή ώρα, ενώ δεν είναι καλή ώρα, η μέρα είναι καλή ώρα. Να λοιπόν ο εφημισμός. Πάμε τώρα σε κάτι άλλο. Όπως βλέπετε, πόντος είναι η θάλασσα. Ωραία. Από το πόντος βγαίνει το επίθετο ποντικός. Ποντικός είναι ο θαλασσινός. Πώς κατέληξε σήμερα να λέμε το ποντίκι εμείς? Λοιπόν, η αφιλόξενη θάλασσα που σκεφτείτε ότι οι ξένοι λαοί την ονομάζουν μαύρη θάλασσα, Black Sea, διότι αναγνωρίζουν τη δυσκολία της θάλασσας αυτής και την επικινδυνότητα. Η θάλασσα αυτή λοιπόν πρωτοκατοικήθηκε από τους Σκύθες στο δεύτερο μισό του 9ου αιώνα και περίπου 100 χρόνια αργότερα ξεκίνησαν οι Ίωνες να ιδρύουν τους πρώτους εμπορικούς σταθμούς και γύρω στο 700 έχουμε την ίδρυση της πρώτης απικίας της ελληνικής από την Μίλητο της Ολβίας, όπως θα δούμε και βλέπουμε και στο χάρτη μας. Λοιπόν, τι συνέβη? Η Αττική, όπως αναφέρει και ο Θουκυδίδης, ήταν λεπτόγειος, δεν ήταν δηλαδή έφορη, λεπτήγη. Δεν μπορούσε να καλύψει τις ανάγκες του πληθυσμού της σε σιτηρά. Έτσι εισήγε σιτάρι ένα μεγάλο μέρος από τις πεδιάδες του ευξήνου πόντου που σημειωτέων παρήγε, εκεί παραγόταν το καλύτερης ποιότητας σιτάρι μέχρι και την ανακάλυψη της Βορείου Αμερικής. Λοιπόν, όταν κατέπλεαν τα αθηναϊκά σιταγωγά κατάφορτα από σιτάρι στο λιμάνι του Πειραιά, ήταν γεμάτα ποντικούς μυς. Μυς είναι ο ποντικός, θα δούμε γιατί. Λοιπόν, το ονοματικό σύνολο ποντικός μυς, κάποια στιγμή παρελήφθη χάρη συντομίας το μυς και έμενε το ποντικός και τελικά κατέληξε το ποντίκι. Μυς προέρχεται από το ρήμα μύο. Μύο σημαίνει συσπυρώνομαι, συστέλλομαι, κουλουριάζομαι, κλείνομαι στον εαυτό μου. Από το μύο είναι οι μύες του σώματος που συστέλλονται, συσπώνται και είναι και οι μύες, οι ποντικοί. Τα γνωστά μας
διαδοχτικά, γιατί κάποτε γίνονται σαν κουβαράκια. Γι' αυτό τα ονόμασαν μύες. Μύο σημαίνει εστιάζω για να δω. Και εγώ που είμαι μύοπας, μύο, εστιάζω για να δω. Για να δω καλύτερα. Αυτό σημαίνει μύο. Λοιπόν, αυτή ήταν η απόψινή μας ετυμολογική διαδρομή και εδώ να σημειώσω ότι βλέπετε ότι ο εφημισμός τον έχουμε και εμείς σήμερα όταν λέμε δόξα τω Θεώ. Ρωτάς τον άλλον τι κάνεις και σου απαντάει παρότι περνάει δύσκολα ζωή, δόξα τω Θεώ. Είναι μια μορφή εφημισμού. Είναι αυτό που λέμε ο καλός λογισμός. Να αλλάξουμε την εσωτερική μας ατμόσφαιρα και διάθεση πρώτα και στη συνέχεια να πάμε για να αλλάξουμε την πραγματικότητα. Να τα δούμε δηλαδή θετικά τα πράγματα. Βλέπετε την ενότητα στον πολιτισμό. Λοιπόν, για περισσότερες πληροφορίες επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας www.gnomopedia.gr για να δείτε λεπτομέρειες για το πρόγραμμα μαθημάτων που αφορά τα μικρά παιδιά αλλά και γενικότερα όλες τις ηλικίες. Ελάτε στη διαδικτυακή μας παρέα. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας και ανανεώνουμε τη συνάντησή μας για την επόμενη εκπομπή. Χαίρετε.